ξένη και μη ξένη. Το σίδερο. Το σίδερο Γιώργο, δεν μπορώ βρε. Γιώργο, Αυτά τραβάω Μάρτιν. θα μου σιδερώνεις τα ρούχα. Μιχάλη μας Παλώς. Τι προπόνεις κάνω εδώ μόνο. Εσύ τι δουλειές παιδί μου θα κάνεις? Εγώ. Ναι. Θα του ψήνει λαγό. Εγώ κυνήγι ψαροτούφικο, Ναι. κυνήγι ψαροτούφικο και πόκα. Έλα στο σωραφυλάκι. Κι εγώ μόνη μου στο σπίτι. Και εσύ Μωρό μόνη μου. σου στο σπίτι. Μωρό μου. Έχεις ο καφές, τι έγινε που έχεις ο καφές. Μιχάλη μου θα λείψει τα βράδια ή όλη τη Είπα μέρα? να μην βάλεις πολύ γάλα βρε τούβλο. Μιχάλη, όλη τη μέρα θα μου λείψει ή όλο το βράδυ για να ξέρω. Μέρα νύχτα θα λείπω. Μπράβο παιδί μου, έλα στο ξαναδώσω. Εδώ, Μάρτιν, εδώ πας. Έλα στο ξαναδώσω ένα φιλί, έλα. Με βολεύεις. Σε βολεύει, τη βολεύει, τη βολεύει. Πολύ με βολεύει, πολύ, πολύ. Τη βολεύει. Τρελαθήκαμε ρε. Παλαμώσαν όλοι εδώ μέσα. Μάρτιν, κοίτα τα πιάτα, κοίτα. Κοίτα τα πιάτα, κοίτα πώς θα έχει βάλει μάτι. Κοίτα πώς έχει βάλει Τα τα μικρά πιάτα. από κάτω και τα Τα μεγάλα. μικρά, τα μικρά κάτω το μεγάλο. Τρελαθήκαμε. Κατάλαβες. Κοροϊδεύει εμένα ο Μιχάλης τώρα, κατάλαβες. Αυτό είναι. Δεν πειράζει Μάρτιν, άσε τις Έβαλε κατέλαβες. μισό κιλό γάλα. Έκανες και τα σουλά. Δεν σ' αρέσει. Σούπα. Άτι κάνεις, εγώ δεν μπορώ καθόλου εδώ. 3 μεζούρες έβαλα. Μιχάλη, 3 μεζούρες καλέ έβαλα. 3 μεζούρες έβαλα. Εντάξει, πολύ ωραία. Αυτό είναι παραπάνω. Αυτό τα χωρίς. Εγώ το είπα όλοι που σου ξύδεις είναι τρελή. Πάλι Μιχάλης. Τι λέει? Όλοι που σου ξύδεις είναι τρελή. Απάντησε στον κύριο που σε λέει. Τι λέει. Όλοι οι μπουζουξίδες είναι τρελοί. Όλοι που σου ξύδεις είναι γνωστό. Ίσως. Το λέει. για το φαγητό που είχα και είδα στο δαχτώ και Μάρτιν λέει «Α, τουλάχιστον να τα είναι στα τίσπεσα». Λες να βάλω το στάθι για Είδες τον αγώ στο ψυγείο. Μια μέρα δεν είναι και το στάθι μας. Σίγουρα. Όχι αγώνα μου, όχι. Αστεία. Αστεία. Κοίτα πας. Αστεία δεν είναι. Κοίτα μια πάτσα. Ωραία, ωραία μας. Ωραία αγώνα μου, ωραία. Άντε, στο βίντεο σε βάλαμε. Μιχάλη, Ένα τηλέφωνο. μέχρι οικονομίες θα κάνω για να παίζεις πόκα. Άντε ρε παιδιά, θα κάνετε τίποτα να παραφύγουμε από εδώ μέσα. Την Τζόνα, την Τζόνα. Η Τζόνα κάνω, η Τζόνα. Μωρή, θα έρθετε σπίτι μωρή. Ελάτε μωρή κάθε μωρή. Καφέ κούλα. Να πιούμε ένα καφέ. Τσόκερντας. Τσόκερντας. Χάστε κούλα. Καφέ κούλα. Να τα τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Λοιπόν, αυτές Με ένα κυλίμι στον νόμο, μια τσάντα και εντύματα, και δεν τις γνωρίζουμε. Φούστα κλαδωτή. φούστα κλαδωτή. Και Μιχάλης, έχεις δίκιο. Όλο η μπισούκης είναι πάλι γη. Ναι. Μίστερ Οπερατέρ, κατεβρόνιμα. Λοιπόν, τακτεμντάμ θα είμαι. Ω, καλά είσαι. Καλά είσαι. Τι θα λέω εγώ Γιώργο όταν πηγαίνω τα κεντήματα. Η δικά σου που είναι και μαύρη. Πάραμε και τη μακυρά μου και αν δεν δες να σε πω το μοίρος. Σίγουρα. Εγώ και Γιώργο, αυτό σας το λέω. Εσύ θα είσαι τροπανή πια. Κάνε να σε πω λίγο το μοίρο σου. Θες να σε πω το μοίρο σου λίγο, εσύ καλό βλέπω με δρόμο. Δεν πάρε δρόμο θα σου λέει αυτή. Μα έχω καλό κυλίμι και όμως. Καλό κυλίμι. Καλό κυλίμι. Γιώργο, δες πήγα ξέρετε. Μιλούσαμε για το social χθες. Ναι. Θα κάνουμε τραπέζι και θα σας πούμε ελάτε να δείτε το βίντεο. Ναι, ωραίο. Δέσποινα, χθες που μιλούσαμε για το social, την ώρα που λέγαμε για τα μωρά εδώ αργά με τον Μάρτιν, πετάγει τη Δέσποινα και λέει θα πάω στην Ελλάδα, θα βγάλω, θα τραβήξω 5-6 φωτογραφίες μωρά. Θα πάω σε ένα νοσοκομείο και θα βγάλω μωρά όλο δίπλα μου. Θα παίρνεις από εδώ λεφτά. Από εδώ. Θα είσαι πολύτεκνος. Δέσποινα, εγώ θα ήθελα να δει. Ναι, τώρα θα γράφεις. Από εκεί πήγαινε Γιώργο, από εκεί. Ό,τι πείτε κορίτσια, να πάω από εκεί. Όχι,
εκατομμύρια, αλλά δεν θυμάμαι πώς. Και έκασε και λογάριασα, δεν θυμάμαι πώς. Και έβγαινε ένα ποσό, τρελό ποσό, δισεκατομμύρια κιόλας. Θέλει το μήνα η Ολλανδία. Κάτσε και εσύ μαζί. Για το σοσιάλ. Τρελά πράγματα. Ναι, απάντα πει ότι το κράτος αυτό είναι πάρα πολύ πλούσιο. Ρε Παλαμέ, μίλα λίγο με τον Μάρτιν. Ναι. Α, εγώ κάτω. Πολλά λεφτά. Νομίζω όταν έχεις το 2 από την Ολλανδία πρέπει να παίρνεις για πάντα. Όχι ρε παιδί μου, εγώ τώρα, αύριο άμα πάω και τους πω, δεν έχω δουλειά. Παίρνω σοσιάλ. Παίρνω ελληνικά λεφτά 110.000. Και σούδα από το σούδα που δεν παίρνεις. Σίγουρα. Μας έχουν πιο πολλά χρήματα εδώ, αυτό είναι. Έχετε πολλά λεφτά. Σίγουρα στο κράτος. Αλλά τα παίρνουν τα πιο πολλά τα λεφτά τα πήγε. Τουρκική παραπέρα. Αυτό είναι, σίγουρα. Όλα όπως όχι. We have not so many things, we are only trading in Holland. That's what we do. We buy it and we sell it for more. That's what we do. Μάλιστα προς την Δεν έχουμε πολλά πράγματα. δεν παράγει η Ολλανδία. Αγελάδες. Κάνε λίγο γάμα στον Παλαμό, ρε. Τι? 3 εκατομμύρια μασαλάδας όπως Πόσα εκατομμύρια αγελάδες έχει δηλαδή? Ένα εκατομμύριο. Πιο πολλά από το κόσμος νομίζω. 12 εκατομμύρια. Πιο πολλές είναι αγελάδες από τον κόσμο. Ναι, αυτό είναι. Ω Παναγία. Γάλα γαλλικό. Ναι, Μιχάλη και κάτω. Είναι Και πιο γάτες. πολύ από το κόσμο. Ναι, είναι πολύ. Και μετά το ρε μινόρε όλο. Για να μου δίνει χρώμα.